Γεια, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που παίζω Roblox. Είναι εδώ ένας φίλος μου. Δεν έχω ανοιχτή την κάμερα. Να το βλέπετε, Real Geo Sweet λέγεται. Να τους, αυτός εδώ είναι αυτός ο φίλος μου. Μπαίνω Pirate. Έχω φάει Blade επειδή δεν είναι καλό τώρα πλέον το Buddha. Είναι ότι χειρότερα. Θα το έχετε δει σίγουρα. Παιδιά, ο φίλος μου, επειδή χάσει αυτό το account, μου πήρε πίσω αυτό το account, επειδή με βλέπετε από άλλο account συνήθως. Τώρα, sorry που έχω σβήσει τα βίντεο. Γι' αυτό ξανανεβάζω καινούριο βίντεο και απλά έχει γίνει ένα πρόβλημα, δεν θα σας πω. Παιδιά, πάμε. Να κοιτάξτε λίγο τις δυνάμεις του Blade. Έγινε καλύτερο από το Chopper. Ήταν το Chopper. Ναι, αυτές ξεκινήσω. Πάμε για raid ή όχι? Παιδιά, πάω για raid εγώ με το φίλο μου. Είναι σχεδόν max level. Τι? Το Blade. Γιατί? Light. Okay. Θέλω... Πάμε για άσπρη. Μπορώ να βοηθήσω ή όχι? Οκ, παιδιά, κοιτάξτε λίγο το level μου. Είμαι πολύ λίγο level. Να έρθω καφέ. Οκ. Έλα, βάλα κι αύριο. Πάμε να τρέχει, δεν έχει καλά φρούτα. Τι να σου δώσω? Δώσε μου σε φρούτα. Ghost. Δεν έχω. Ghost για ράμπερ. Α, το έχεις. Πού είσαι? Παιδιά, το κάνω το βίντεο από υπολογιστή. Ωραία παιδιά, έφτασα. Πού πάμε πάνω, δεν θυμάμαι. Όχι, σιγά. Πού είσαι? Ναι. Τώρα θυμήθηκα που έφαγα Blade για Buddha. Τώρα θυμήθηκα να το κάνω. Θυμάσαι τον κωδικό. Μπλε, πράσινο, όχι, πράσινο, μπλε. Ωραία, το έβαλα, σωστά είναι. Πού είσαι? Γιατί? Ναι, όμως που θα το ξαναβρω το Blade. Όχι. Δεν φάω. Θα
Θα μου τα δώσει και ακόμα τα μπέλη. Τι? Όχι, τότε δεν τρώω. Έλα μπήκα. Να πάρω εγώ. Έβαλε. Ωραία, μπήκαμε. Πού να πάω? Για να με βαράνε πού να πάω. Πάω, είπες. Να πάω στο πλοίο. Δεν βοηθάω καθόλου. Γιατί δεν ξέρουμε ότι θα πεθάνω. Με βάρη. Ρε, θα πεθάνω. Να κάτσει στο πλοίο. Τι? Σε κοιτάω. Τι? Είμαστε στο Island 1. Ρε, 9 λεπτά και είσαι στο τέτοιο, στο τρίτο. Το κάνουμε γρήγορα.
πέμπτο island. Πώς το δηλαδή τον boss. Για κάνουμε raid σε 5 λεπτά κάπου. Μακάρι να μην τελειώσει ο χρόνος. Ο φίλος μου είναι mobile. Εγώ για κάποιο λόγο είμαι πίσω. Αυτός παίζει από το tablet, εγώ από το έρχεται από το πρωί. Θα είναι καλύτερα γιατί θα βλέπουμε πιο. Τώρα βλέπω πιο καλά. Πριν δεν έβλεπα. Έχω 2.000, τι μπορώ να πάρω. Μπορώ να πάρω κάτι με 2.000. Περιμένετε λίγο. Ωραία παιδιά, άμα μπορώ θα ρολάρω. Έχω like. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.